Σίγουρα όμως προέρχονται από αρχαίο υλικό, και οι κύονες και τα κυονόκρανα. Εγώ τώρα σε αυτό το πράγμα νομίζω σαν αγράμματος ότι εδώ ζούσε τότε κάποιος βασιλόπουλο, κάποιος βασιλιάς. Και σε αυτόν ανήκει όλοι, δηλαδή είχε δούλους, δεν ξέρω τι είχε, και έγινε αυτή η Κολόμητος, γιατί αυτή η Κολόμητος είχε πολλά μεροκάματα. Θα πελεγεθούν αυτές οι πέτρες, μηχανήματα δεν υπήρχε ό,τι σημαίνει της εποχής. Μπεκατάκια ανεβαίνανε. Και εδώ υπάρχει και το άλλο. Πιστεύετε δηλαδή ότι είναι μια κατοικία δηλαδή αυτό το πράγμα? Αυτό είναι κατοικία. Ανατολικά που υπάρχει το Λιγουριό υπάρχει μια στοά μεγάλη από τότε χτισμένη, που ούτε και είναι αξιοποιημένη. Η ευθεία της ερχόταν προς την πυραμίδα. Αυτή η στοά δηλαδή στα μισά του Λιγουριού, πέρα κάτω από τον δρόμο, είχε διαφυσική ροή που το νερό ερχόταν εδώ. Αλλιώς δεν εξήγεται αυτή η στοά. Αυτή η στοά πάει στο κέντρο ενός πηγαδιού που έχει πολύ νερό στο Λιγουριό. Από τότε δηλαδή, από 2.000 χρόνια από την Ελλάδα. Προφανώς ήταν κάποιος αγωγός που πέραν νερό εδώ, λέτε? Εγώ πιστεύω και το πιστεύω και ακράτα και το υπογράφω ότι αυτός ο αγωγός, την κατεύθυνσή του, η διαφυσική ροή έρχονταν στην πυραμίδα πάλι. Γιατί τα άξινα και το νερό, τόσα που είχαν διαθέσει, έπρεπε να φέρει ένα νερό. Υπάρχουν περίπου 26 πυραμοειδείς κατασκευές. Δεν ξέρουμε αν είναι όλες πυραμίδες αμιγώς ή όχι, αλλά ο ρυθμός ανεβαίνει στο 26. Τώρα, το τι εξυπηρετούσαν στην αρχή θεωρούσαμε ότι ήταν ταφικά μνημεία, αλλά μόνο σε μία βρήκαμε σκελετούς και κόκαλα και ώστα ανθρώπων. Οι υπόλοιπες μάλλον ήταν φρικτορίες, δηλαδή ήταν ένα σύστημα τηλεπικοινωνιών με πυρσούς, αυτό σημαίνει φρικτός είναι ο πυρσός και ώρα είναι η φροντίδα. Και μέσω αυτών επικοινωνούσαν σε διάφορα σημεία. Υπάρχουν πυραμίδες σε όλο τον κόσμο, από το Μεξικό και την Αίγυπτο μέχρι το βυθό του Ειρηνικού, και είναι πολύ ενδιαφέρουσα η κατανομή. Υπάρχουν οι πιο γνωστές που είναι βέβαια αυτές που υπάρχουν στο Μεξικό, που υπάρχουν στην Αίγυπτο, ξέρει πολλοί κόσμος βέβαια, όχι τόσο γνωστές ελληνικές, αλλά υπάρχουν και της Κίνας που πλέον έχουν δοθεί και φωτογραφίες, όπου έχουν την ίδια διάταξη όπως αυτές των πυραμίδων της Αιγύπτου. Ουσιαστικά είναι μια αντανάκλαση της ζώνης του Ορίωνα, των 3 αστεριών. Υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα υποθαλάσσια πλέον στην ίσο Γιοναγκούνι, είναι νοτίως της Ιαπωνίας. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή με την έννοια ότι είναι βαθμωτή, και οι δίπες που κατεβήκανε κάτω είδαν ότι ανάμεσα στα άλλα τεραστίων διαστάσεων έχει και ένα πρόσωπο σκαλιστό τεράστιο, δηλαδή ο δίτης είναι όσο το μάτι του προσώπου, το οποίο δείχνει μεσοαμερικανικό πολιτισμό. Οι δύο πυραμίδες του Ελληνικού και του Λιγουριού στην Αργολίδα είχαν προσανατολισμό στο Σύριο, που αλλιώς λέγεται το αστέρι του Κοινός. Έχουν γραφεί πάρα πολλά γι' αυτό, πολλές θεωρίες έχουν αναπτυχθεί. Σε τι εξυπηρετούσε κάτι τέτοιο δηλαδή? Κάποια επικοινωνία πιθανόν, κάποια μορφή επικοινωνίας. Θα μπορούσαν να είχαν αξιοποιήσει το χώρο, όπως είπε και ο κύριος Μελάς, να είχαν αποζημιώσει 100-200 μέτρα, 300 ξέρω εγώ εδώ, για να υπάρχει πάρκινγκ, να έρχεται ένα αυτοκίνητο, ένα λεωφορείο, γιατί ενδιαφέρονται πολλοί ξένοι και δεν υπάρχει χώρος. Δεν υπάρχει χώρος πρόσβασης. Ούτε πάρκινγκ, ούτε μια αξιοποίηση, τίποτα. Σήμερα έρχονται τουρίστες εδώ, ενδιαφέρονται. Τουρίστες περνάνε πολλοί, έρχονται στο θέατρο, περνάνε πολλοί από εδώ, δεν μπορούν να τη βρουν γιατί ο χώρος είναι, ούτε μια ταμπέλα υπάρχει. Οι καϊσές είναι φυτεμένες απάνω στο όριο της πυραμίδας, και η βλακεία η μεγάλη είναι της τότε αρχαιολόγου, της Πεπιδάου στον Άφλιο, που πήγα, τη ζήτησα να μου πληρώσετε μισό στρέμμα χωράφια, ένα στρέμμα πόσο θέλω να τους αφήσω, να ήταν ένα προάβλιο μεγάλο, και τα αυτοκίνητα σταματάγανε το χάμου και ο κόσμος κυκλοφορούσε ρεύτερα. Μάλιστα. Κατά την άποψη σας, τι θα έπρεπε να γίνει εδώ? Θα έπρεπε να αξιοποιηθεί ο χώρος? Ο χώρος οπωσδήποτε έπρεπε να έχει αξιοποιηθεί. Να έχει μια μικρή πλατεία γύρω-γύρω, να χωρίσουν τα αυτοκίνητα, και αν ήταν εμένα, κατά τη γνώμη μου,
Έπρεπε να φέρουν και ένα μηχάνημα να σηκώσουν ορισμένες πέτρες απ' έξω, να τις βάλουν μια σειρά απάνω όπως ήταν. Όσες υπάρχουν πέτρες, να τις σηκώσουν λίγο παραπάνω, να φαίνεται καλύτερα η πυραμίδα. Ο όγκος της, το μεγεθός. Κάποιοι πιστεύουν ότι οι ελληνικές πυραμίδες είναι πιο παλιές από τις Αιγυπτιακές. Εσείς τι πιστεύετε? Αν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο, τότε οι επιστήμονες θα πρέπει να το αποδείξουν και να το προβάλλουν. Γιατί δεν είναι μόνο ελληνική κληρονομιά, πιστεύω ότι είναι παγκόσμια κληρονομιά αυτά τα μνημεία.